Καταρχήν, καλημέρα σε όλους. Κάποιους από εσάς είχα μάθει κάποια χρόνια. Λοιπόν, λέγομαι Παναγής Τέλειος και ήρθαμε εδώ πέρα για να παρουσιάσουμε τα αποτελέσματα ενός ευρωπαϊκού έργου με όνομα Smart Lessons, τα έξυπνα μαθήματα. Δηλαδή μαθήματα που όχι μόνο τα συνδυάζουμε με έξυπνα ψηφιακά εργαλεία, αλλά ταυτόχρονα μπορούμε να έχουμε μια έξυπνη μεθοδολογία προσέγγισης του μαθήματος μαζί με το απαραίτητο εργαλείο αξιολόγησης. Δηλαδή, ένα έξυπνο μάθημα θα πρέπει να έχει ένα έξυπνο εργαλείο αξιολόγησης. Και όλα αυτά μπορούν να γίνουν και μέσω κινητών τηλεφώνων. Όπως βλέπετε και στην παρουσίαση του έργου στην πρώτη διαφάνεια, έχουν συμμετάσχει 10 οργανισμοί. Είναι από τα έργα που πήραν την πιο υψηλή χρηματοδότηση, 300.000 χρηματοδότηση. Είναι ιταλικός οργανισμός που είναι συντονιστής του ΑΔΕΔΕΣ. Και από Ελλάδα συμμετέχουν 2 οργανισμοί, το Γυμνάσιο Ηλικιακές Τάξεις Καλυθέα, το σχολείο σας, και η OpenApp. Η OpenApp είναι μια επιστημονική ένωση για την καινοτομία. Και εμείς, σαν το έργο είχε βασικά δύο κατηγορίες εταίρων. Τα σχολεία, όπου στα σχολεία γινόταν η πιλωτική εφαρμογή όλου αυτού του υλικού το οποίο δημιουργήσαμε. Και ουσιαστικά η OpenApp ήταν αυτή που δημιούργησε όλα τα ψηφιακά εργαλεία να είναι συγκεντρωμένα σε ένα σύγχρονο LMS Moodle και δημιούργησε και το εργαλείο αξιολόγησης. Λοιπόν, καταρχήν, ίσως το έργο που θα έχετε δει σε επίπεδο, το site του έργου είναι εύκολο να θυμάστε, είναι smartlesson.eu. Ναι. Λοιπόν, και επίσης μπορείτε, αν δεν θέλετε να πληκτρολογήσετε τη διεύθυνση, με το QR code που βλέπετε εδώ πέρα, με το κινητό το σκανάρετε και σας πάει κατευθείαν στη διεύθυνση του έργου. Λοιπόν, τι είναι αυτό το Smart Lesson? Επαναλαμβάνω, το σύνολο του έργου είναι 3 πράγματα μαζί. Είναι το έξυπνο μάθημα, δηλαδή αυτό που θα δημιουργήσει ο καθηγητής πριν έρθει σε εσάς να σας το παρουσιάσει. Είναι η διαδικασία κατά την οποία γίνεται μέσα στην τάξη, είναι τα εργαλεία που σου δίνει για διάρκεια μέσα στην τάξη, και είναι και το εργαλείο αξιολόγησης. Το Smart Lesson δεν είναι ουσιαστικά ένα εργαλείο όπου ερχόμαστε να δημιουργήσουμε, να χρησιμοποιήσουμε έξυπνα ψηφιακά μόνο εργαλεία, αλλά είναι μια ειδική μέθοδος προσέγγισης και ουσιαστικά δεν επιδιώκουμε μόνο τη γνώση, επιδιώκουμε να βελτιώσουμε και τα skills των μαθητών, που είναι πάρα πολύ βασικό. Τώρα, μαζί με το Smart Lesson προφανώς υπάρχουν και εφαρμογές που είναι ήδη ενσωματωμένες μέσα στο Moodle, τις οποίες μπορεί να χρησιμοποιήσει ο καθηγητής και να τις εντάξει στη μαθησιακή διαδικασία. Για παράδειγμα, έχουμε εδώ πέρα το VET, που είναι ένα εργαλείο προσομοίωσης για φυσική και χημεία, το Kahoot που μπορούμε να δημιουργήσουμε εργαλεία μέσω quiz και ουσιαστικά αυτό που λέμε gamification. Υπάρχουν εργαλεία όπως είναι το 3D Atlas ή το 4D Anatomy, που ουσιαστικά μπορούμε να ασχοληθούμε, έχει σχέση με την βιολογία και την χημεία. Υπάρχουν διάφορα εργαλεία τα οποία είναι ήδη ενσωματωμένα μέσα στο Smart Lesson. Τώρα, πώς μοιάζει ένα μάθημα με Smart Lesson που λέω για τους καθηγητές? Δεν αλλάζει τον τρόπο που γίνεται το μάθημα, δηλαδή μπορούμε να το κάνουμε και full online, δηλαδή να γίνει το μάθημα μέσω WebEx, μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε. Μπορούμε να έχουμε ένα blended lesson, να έχουμε ουσιαστικά ένα split lesson και να είναι και ένα κλασικό μάθημα που έχει υποστήριξη από υπολογιστές. Δηλαδή δεν αλλάζει τον τρόπο με τον οποίο κάνουμε, παραξωματώνεται εύκολα σε όλες τις διαδικασίες μάθησης. Τώρα, ο σκοπός που σχεδιάζει το πρόγραμμα και χρηματοδοτήθηκε από την Ευρωπαϊκή Ένωση είναι να είναι
περισσότερο το βλέπει interactive, να μπορεί να βοηθάει το μαθητή να ενσωματωθεί πιο εύκολα στο μάθημα, να εισάγει τις αρχές της συνεργασίας, να είναι βασικό student-centered, δηλαδή να σχεδιάζεται με βάση τις ανάγκες του μαθητή πρώτα. Επαναλαμβάνω, δεν σκοπεύει κυρίως στη γνώση, γιατί με πολλούς τρόπους η γνώση φτάνει στους μαθητές, σκοπεύει κυρίως στο να βελτιώσει τα skills των μαθητών. Τώρα, το μάθημα αυτό έχει σχεδιαστεί με βάση 8 βασικές αρχές του lifelong learning της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπου τις δουλεύουμε εδώ πέρα τις 8 βασικές αρχές. Είναι δηλαδή να μπορεί η επικοινωνία να γίνει στη βασική μας γλώσσα, να μπορεί να γίνει η επικοινωνία όμως και σε μια ξένη γλώσσα. Θέλουμε να βελτιώσουμε ουσιαστικά τα χαρακτηριστικά μας, τα μαθηματικά και γενικά στο science και στην τεχνολογία, το STEM που λέμε. Έχει το digital competence, έχει το χαρακτηριστικό learning to learn, έχει το social and civic competency. Φυσικά όλα αυτά τα 8 χαρακτηριστικά που υπογράφει, που έχει σχεδιάσει η Ευρωπαϊκή Ένωση για το lifelong learning, είναι ενσωματωμένα στο έργο μας. Και όπως γράφουμε από κάτω, δεν διδάσκουμε μόνο κάποιο αντικείμενο, αλλά βοηθάμε να αρτήσουμε τα skills που χρειάζονται οι μαθητές στη ζωή τους. Τώρα, εδώ πέρα έχουμε, όπως έχουμε πει, το Smart Lesson δεν απευθύνεται ούτε μόνο στη φυσική, ούτε μόνο στη χημεία, απευθύνεται σε όλα τα μαθήματα, ακόμα και στη γυμναστική θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί. Άρα λοιπόν δεν είναι κάποιο με μια μέθοδος η οποία χρησιμοποιείται για συγκεκριμένο κλάδο επιστημών. Εδώ πέρα τώρα στο site του έργου υπάρχει ό,τι χρειάζεται κάποιος για να μπορέσει να το δουλέψει. Δηλαδή υπάρχουν και έτοιμα μαθήματα, υπάρχει αρχήν ένας οδηγός, αναλυτικός οδηγός, ο οποίος περιγράφει πώς μπορεί να δημιουργήσει αυτό το smart lesson και πώς μπορεί να κάνει την αξιολόγηση. Αλλά για πιο προχωρημένους υπάρχει και ένας πιο σύντομος οδηγός, ένα summary lesson που λέμε, το οποίο μπορείς να το διαβάσεις και γρήγορα να πας να σχεδιάσεις το μάθημα για αυτούς που έχουν καλύτερη εμπειρία. Οπότε λοιπόν υπάρχει και το αναλυτικό και το τελείο. Υπάρχει βέβαια και σε διάφορες γλώσσες, υπάρχει και στα ελληνικά και στα αγγλικά, γενικά υπάρχει και σε όλες τις γλώσσες των εταίρων του έργου. Τώρα, σε 4 βήματα ολοκληρώνεται ένα smart lesson. Αρχικά λοιπόν έχουμε την εργασία που αναφέρει ο καθηγητής, όπου εκεί πέρα οι μαθητές γνωρίζουν τι πρέπει να κάνουν. Μετά πάμε, αυτό λέγεται e-task που το έχουμε ονομάσει. Μετά υπάρχει το e-execution, όπου οι μαθητές πλέον ολοκληρώνουν το βήμα που τους αναφέρθηκε πριν, με τη βοήθεια ψηφιακών εργαλείων. Υπάρχει το e-correction, όπου οι μαθητές αλλά και ο καθηγητής μπορούν να δουν τα λάθη και να γίνει μια συζήτηση και να βελτιωθούν, να πάρουμε ένα feedback για να προχωρήσουμε σε κάποιες βελτιώσεις πριν την παράδοση της εργασίας. Και υπάρχει το e-assessment, όπου εκεί πέρα πλέον γίνεται η αξιολόγηση του τι έχουν κάνει οι μαθητές με τη βοήθεια του Smart Evaluation Meter. Άρα υπάρχουν αυτά τα 4 βήματα. Τώρα, όλο αυτό το υλικό και οι οδηγίες, επαναλαμβάνω, είναι στο site του Smart Lesson, είτε με το QR code είτε πηγαίνοντας στο Smart Lesson μπορείτε να τα κατεβάσετε. Είναι διαθέσιμο όπως είπαμε σε διάφορες γλώσσες. Τώρα, το Smart Lesson και το Smart Evaluation Meter είναι πάνω σε μια πλατφόρμα. Όλο αυτό το υλικό έχει σχεδιαστεί, ουσιαστικά το LLM έχει προσαρμοστεί μέσα από το έργο της OpenApp, δηλαδή την Compress OpenApp, να δημιουργήσει δηλαδή την ψηφιακή πλατφόρμα, το LLM που θα φιλοξενεί και όλο αυτό το υλικό. Οπότε λοιπόν, εδώ βλέπουμε πώς είναι μέσα η πλατφόρμα και έχει 4 χαρακτηριστικά που προσπαθήσαμε να δώσουμε σε αυτή την πλατφόρμα. Καταρχήν, να είναι εύκολη στη διαχείριση, να είναι εύκολα τα εργαλεία που θα χρησιμοποιήσουν οι μαθητές καθηγητές. Όλα
αυτά να είναι ενσωματωμένα και να λειτουργούν μαζί χωρίς προβλήματα. Και βέβαια να δημιουργήσουμε και ένα αρχείο βιβλιοθήκης, έτσι ώστε να μπορούν άλλα σχολεία από οπουδήποτε στην Ευρώπη να μπαίνουν εύκολα και να βλέπουν τις εργασίες που έχουν προηγηθεί. Εδώ λοιπόν είναι η ψηφιακή βιβλιοθήκη, ό,τι χρειάζεται κάποιος. Εδώ το βλέπουμε τώρα μέσα πώς είναι το LLM, κάποιες φωτογραφίες. Και πάμε στο Smart Evaluation Meter, δηλαδή πώς γίνεται η έξυπνη αξιολόγηση που ήταν και ένα βασικό εργαλείο που έπρεπε να λειτουργήσει η OpenArt για το έξυπνο μάθημα. Το Smart Evaluation Meter, λοιπόν, ή Smart Lesson Meter, εξετάζει πόσο έξυπνο είναι το μάθημα που σχεδιάζει ο καθηγητής και στην πραγματικότητα εξετάζει δύο πράγματα. Πόσο έξυπνο είναι το μάθημα και δεύτερον, πόσο έξυπνοι γίνονται οι μαθητές μετά από αυτή τη διαδικασία. Αυτό το πετυχαίνουμε με τη βοήθεια κάποιων ερωτηματολογίων, είναι κάποια στανταρισμένα ερωτηματολόγια της Ευρωπαϊκής Ένωσης που τα δημιουργεί αυτόματα η πλατφόρμα που έχει δημιουργήσει, ανάλογα με τα skills που επιλέγει ο καθηγητής για τους μαθητές του. Και οπότε πριν ξεκινήσει το μάθημα, ο καθηγητής, υποθέτω, πολλοί από εσάς που κάνετε τα πειράματα το έχετε δει, είχατε κάποια, πριν ξεκινήσει το μάθημα, είχατε ένα ερωτηματολόγιο, το συμπληρώνατε, γινόταν το μάθημα και στη συνέχεια ξανασυμπληρώνατε το ερωτηματολόγιο για να δούμε τι ακριβώς έχει βελτιωθεί και πόσο. Είναι αυτό που ονομάζουμε pre-test και post-test, τα οποία γίνονται. Και στο ενδιάμεσο της αξιολόγησης μεσολαβεί η διαδικασία μάθησης, δηλαδή εκεί που οι μαθητές ολοκληρώνουν με τη βοήθεια και την παρουσία του καθηγητή, ολοκληρώνουν το μάθημα. Τώρα, μέσα στην πλατφόρμα υπάρχουν και, όπως είπαμε, παραδείγματα έτοιμα τα οποία έχουν ολοκληρωθεί από τα σχολεία των εταίρων. Είχαμε 5 σχολεία από όλη την Ευρώπη, από διάφορες χώρες της Ευρώπης, έχουν συμμετάσχει στο έργο και έχουν δημιουργήσει εκπαιδευτικό υλικό. Ένα από αυτά είναι και το δικό σας σχολείο, που έχει δημιουργήσει αρκετό υλικό, το πιο πολύ υλικό είναι από την Ελλάδα που έχει δημιουργηθεί. Επίσης, όπως είπαμε, είναι μέσα στην πλατφόρμα υπάρχουν και έτοιμες καλές πρακτικές που έχουν γίνει ήδη από άλλα έργα και τα οποία κάποιος θα μπορούσε να ανατρέξει και να τις δει αυτές τις καλές πρακτικές, όχι μόνο στην σχολική εκπαίδευση, αλλά στην εκπαίδευση ενηλίκων. Είναι ένα σύνθετο πλαίσιο που υπάρχει. Και αυτό που θα πρέπει να μην είναι την παρουσίαση για να τελειώνουμε και να μην σας απασχολώ, αυτό που θα πρέπει να κρατήσουμε είναι ότι το Smart Lesson δεν είναι ένα άλλο ακόμα ψηφιακό εργαλείο, αλλά είναι ένα εργαλείο ουσιαστικά το οποίο είναι μια μέθοδος η οποία είναι σχεδιασμένη με κέντρο το μαθητή και ψάχνει να δημιουργήσει, να χτίσει τα skills των μαθητών. Αυτός είναι ο στόχος. Δεν προσπαθούμε να δημιουργήσουμε καινούργια, να τους μάθουμε πράγματα, προσπαθούμε να βελτιώσουμε τα skills των μαθητών. Επίσης, ότι υπάρχει, αυτό πρέπει να συγκρατήσουμε, υπάρχει ένα σύγχρονο LLM από πίσω, ένα Moodle platform, το οποίο φιλοξενεί οτιδήποτε χρειάζεται καθηγητής και μαθητής για να μπορέσει να ολοκληρωθεί αυτό. Υπάρχει το Smart Evaluation Meter, το οποίο βοηθάει τον καθηγητή να καταγράψει την πορεία και την πρόοδο του μαθητή. Γενικά, οι καθηγητές δεν θα είναι μόνοι. Μπαίνοντας στο site μέσα μπορούν να βρουν εύκολα, να βρουν παραδείγματα, να βρουν βίντεο τα οποία έχει δημιουργήσει ο OpenArt που καθοδηγούν βήμα προς βήμα πώς μπορεί να γίνει αυτό το Smart Lesson από το πρώτο βήμα έως το τελευταίο. Και μπορούμε να ξεκινήσουμε με ένα μικρό βήμα. Ένα μικρό βήμα θα ήταν να σχεδιάσουμε ένα μόνο τέτοιο Smart Lesson, να το δούμε πώς δουλεύει, να το ξεχάσουμε στην τάξη και αν είμαστε ικανοποιημένοι να το επεκτείνουμε. Αυτά και σας ευχαριστώ για τον χρόνο και την παρακολούθηση. Οπότε δίνω τον λόγο στον καθηγητή σας, τον κύριο Παναγιώτη Παπαδόπουλο, ο οποίος σας παρουσιάσει κάποια πράγματα πρακτικά, δηλαδή το πώς δουλεύει το Smart Lesson.
Γεια σας και από μένα. Θα προχωρήσουμε τώρα να δείξουμε ένα παράδειγμα το πώς είναι ένα smart lesson. Λοιπόν, εδώ είναι το λόγο του έργου και όσοι θα ασχοληθείτε με ευρωπαϊκά προγράμματα θα δείτε ότι είμαστε υποχρεωμένοι να βάλουμε κάποια πράγματα απάνω σε ένα λόγο, όπως είναι συγχρηματοδοτείται από την Ευρωπαϊκή Ένωση, ότι δεν φέρει ευθύνη η Ευρωπαϊκή Ένωση για αυτά που γράφουν οι συγγραφείς κλπ. Λοιπόν, για να προχωρήσουμε. Ωραία, λοιπόν, εδώ βλέπετε και το λόγο που φτιάξαμε για την Καλυθέα. Εδώ, λοιπόν, το πρώτο πράγμα που θα δείξουμε εδώ είναι... Λοιπόν, τι είναι ένα smart lesson? Ένα έξυπνο μάθημα είναι μια προσέγγιση μάθησης που συνδυάζει παραδοσιακή δασκαλία με προηγμένα ψηφιακά εργαλεία. Δουλέψαμε εδώ το Photomath, το Firefox, το Unreal Chemist, Google Docs, Google Sheets, δουλέψαμε και το GeoGebra. Λοιπόν, η δομή ενός μαθήματος είναι φτιάχνουμε στην αρχή κάποια τεστ για να μετρήσουμε τις ψηφιακές δεξιότητες των μαθητών. Μετά κάνουμε κάποια τεστ για να μετρήσουμε τις δεξιότητες που έχουν πάνω στο μάθημα της γνώσης προγενέστερες στα παιδιά. Εκτελείται μετά είναι ο πυρήνας του μαθήματος, ο οποίος σας εξήγησε ο κ. Ορφανάκης, είναι το e-task, e-execution, e-correction, e-assessment. Μετά από το μάθημα ξανακάνουμε τεστ για να δούμε πώς βελτιώθηκαν οι μαθητές. Και στο τέλος έχουμε ένα e-assessment questionnaire, το οποίο μας δίνει ανθρωποδότηση πάνω στο μάθημα. Λοιπόν, αυτός είναι ο πυρήνας ενός μαθήματος έτσι πως θα έπρεπε να φαίνεται. Θα το προχωρήσω λίγο πιο γρήγορα τώρα. Το e-task μας και τα e-execution, τα e-correction, αυτά μας τα εξήγησε όπως ο κύριος Ορφανάκης, να μην καθυστερούμε εδώ πέρα. Τα ψηφιακά εργαλεία που χρησιμοποίησαμε ήταν το Firefox, τα οποία κάνει πειράματα φυσικής σε πραγματικό χρόνο και απεικονίζει τα δεδομένα των αισθητήρων και στην μεγάλη οθόνη προβολής που είχαμε εμείς. Το GeoGebra είναι η αναπαράσταση εξισώσεων συναντήσεων, έτσι για να γίνει οπτικοποίηση των αποτελεσμάτων. Το Photomath είναι λύνει μαθηματικά προβλήματα εξισώσεων και διάφορα τέτοια βάζοντας μια φωτογραφία. Το Unreal Chemist το χρησιμοποιήσαμε για να κάνουμε προσομοίωση χημικών αντιδράσεων. Το Google Docs το χρησιμοποιήσαμε για συνεργατική καταγραφή και ανάλυση. Το Moodle ήταν η πλατφόρμα που μας φιλοξένησε τα μαθήματά μας. Λοιπόν, το πρώτο μάθημα ήταν μέτρηση πίεσης με Firefox. Μετρήσαμε την πίεση μέσω με Firefox και συγκρίνουμε τα αποτελέσματα τα θεωρητικά με αυτά που μας έδινε το Firefox με το κινητό μας. Η δεύτερη ήταν η μέτρηση σταθεράς εναντιρίων όμως του Hook με Firefox. Η τρίτη ήταν η μέτρηση
επιτάχυνσης και μήκους εκκρεμούς με Firefox. Το τέταρτο ήταν επίλυση γραμμικών συστημάτων με Photomath και GeoGebra. Το πέμπτο ήταν επίλυση τετραγωνικών τετρεμάτων εξίσωσης με Photomath και με GeoGebra. Η έκτη ήταν τις αντιδράσεις της αντικατάστασης με Android Chemist. Λοιπόν, αντίκτυπος στους μαθητές ποιος είναι? Μετάβαση από την παθητική στην ενεργητική μάθηση, αυξημένη εμπιστοσύνη και ανάλυση οπτικών δεδομένων, μεγαλύτερη συνεργασία και αλληλεπίδραση μεταξύ ομότιμων στους μαθητές μεταξύ σας και ισχυρότερα γίνεται και περιέγγιση στις εφαρμοσμένες επιστήμες. Η εμπειρία που αποκόμισαν μαθητές είναι βελτιωμένη ικανότητα ενσωμάτωσης ψηφιακών εργαλείων σε σχέδια μαθήματος, ενίσχυση της εμπιστοσύνης στη χρήση εφαρμογών αξιολόγησης και συνεργατικών πλατφόρμων, πιο στοχαστική διδασκαλία με παρασκευασμό βάση ανατροφοδότησης, προώθηση της διεπιστημονικής συνεργασίας μεταξύ των εκπαιδευτικών. Διδάγματα. Τα 6 μαθήματα έκαναν τις έννοιες των φυσικών επιστημών και των μαθηματικών πιο απτές. Οι μαθητές ασχολήθηκαν περισσότερο μέσω πειραματισμού με smartphone. Τα εργαλεία αξιολόγησης που βοήθησαν στη σαφή απεικόνιση της προόδου και συνδυασμός πραγματικών δεδομένων με τη θεωρία βελτίωσε την κατανόηση. Να τα προχωρήσω λίγο αυτά. Εδώ βλέπετε οι ιστοσελίδες που έχουμε για το έργο αυτή εδώ πέρα. Οι πρωταγωνιστές ήταν οι καθηγητές που συμμετείχαν οι 8 στο πρόγραμμα αυτό. Ήμουν εγώ, η Σοφία Καλετζίνο, Άννα Ποντιάδου, Σοφία Παπαποστόλου, Μάνος Τεριακούλης, Βάγιος Βίλης, Χρήστος Τολιόπουλος και Χρήστος Κυρίτσης. Οι πρωταγωνιστές του άρθρου είστε εσείς, οι οποίοι χρησιμοποιώντας τα εργαλεία αυτά θα έχετε μπροστά σας πολύ μεγαλύτερες δυνατότητες στη ζωή σας για να αξιοποιήσετε εφαρμογές μέσω κινητών τηλεφώνων και να μαθαίνετε πιο εύκολα, πιο γρήγορα και να μαθαίνετε πώς θα μαθαίνετε. Λοιπόν, εδώ τώρα να δούμε πώς φαίνεται η πλατφόρμα αυτή που λέγαμε του Moodle. Εδώ είναι η πρώτη σελίδα όπου μπαίνουμε μέσα και λοιπόν, εδώ είναι η πρώτη σελίδα του Moodle όπως φαίνεται. Εκεί παίρνουν οι καθηγητές και περνάνε τα στοιχεία του μαθήματος. Πώς τα περνάνε, κάπως έτσι φαίνεται. Στην αρχή περνάμε τα μεταδεδομένα που είναι ο τίτλος, το αντικείμενο, ποιος είναι ο στόχος, η διάρκεια και όλα αυτά. Ποιοι καθηγητές συνέταξαν το μάθημα. Μετά προσθέτουμε ποιες βασικές ικανότητες θέλουν να αποκτήσουν οι μαθητές με την ολοκλήρωση του μαθήματος. Μαθηματικές, επιστημονικές, τεχνολογικές και μηχανικές δεξιότητες, προσωπικές και κοινωνικές δεξιότητες και ικανότητα το πώς να μαθαίνεις. Εδώ πέρα βλέπουμε ποιες ψηφιακές δεξιότητες θέλουμε να εξωματώσουμε στο μάθημα. Πληροφοριακός και ψηφιακός, εδώ συγκεκριμένο ήταν γραμματισμός, επικοινωνία και συνεργασία, επίλυση προβλημάτων και διαβίου μάθηση. Αυτή ήταν η στόχη για το συγκεκριμένες δεξιότητες. Στις τεχνικές δεξιότητες ήταν η κατανόηση και η επίλυση δευτεροβάθμων εξισώσεων με χρήση του τύπου της διακρίνωσας, οπτική αναπαράσταση των λύσεων των δευτεροβάθμων εξισώσεων μέσω του GeoGebra. Εδώ πέρα είναι το pre-assessment test. Τώρα δεν μπορώ να το ανοίξω γιατί με αλλάζει η οθόνη. Όπου ο σκοπός του pre-assessment test στα Smart Lesson είναι να καταγράψει το αρχικό επίπεδο των γνώσεων και δεξιοτήτων των μαθητών πριν από την εφαρμογή του μαθήματος, ώστε να μπορεί να μετρηθεί με ακρίβεια η πρόοδος που επιτυχάνεται μέσα από τη διδασκαλία. Τα pre-competencies test θα απαντάμε στις ερωτήσεις που αφορούν τις ψηφιακές δεξιότητες και που επιλέξαμε παραπάνω. Είναι τα pre-test και αφορούν την ανείχνευση και καταγραφή της προγενέστερης γνώσης πάνω σε δεξιότητες αυτές. Εδώ πέρα γράφουμε ποια ψηφιακά εργαλεία θα χρησιμοποιήσουμε στο μάθημά μας και περιγράφουμε τη συντομία τι κάνει το κάθε ένα από αυτά. Στο συγκεκριμένο χρησιμοποιήσαμε το Photomath, το GeoGebra, το Google Docs και το Google Sheets. Το συνεργατικό έγγραφο είναι ένα έγγραφο το οποίο το δίνουμε στους μαθητές για να αναγνωριστούν οι ρόλοι τους, να ξέρουν πώς θα είναι η πορεία του μαθήματος και για να μπορούν να προχωρήσουν με το μάθημα.
Εδώ είναι ένα υπολογιστικό φύλλο που το είχαμε κάνει για τη λύση της δευτεροβάθμιας εξίσωσης, όπου οι μαθητές τους περιγράφαμε τα βήματα που πρέπει να κάνουν για να λύσουν μια δευτεροβάθμια εξίσωση. Μετά χρησιμοποίησαν το Photomath για να δουν αν οι λύσεις αυτές ήταν και αυτές που υπολογίσανε σε σχέση με το Photomath, και τέλος χρησιμοποίησαν και το GeoGebra για να δουν αν οι λύσεις παληθεύονται και γραφικά. Εδώ είναι ο σχεδιασμός του 6 μαθήματος σε 4 βήματα. Εισαγωγή στο θέμα επεξήγηση των διαφορετικών μαθησιακών αποτελεσμάτων, γενική εισαγωγή στις δραστηριότητες που θα εντοπιστούν. Πρόκειται για μια σύντομη εισαγωγή για την παρουσίαση του θέματος και των δραστηριοτήτων στους μαθητές. Εισαγωγή στο θέμα λοιπόν, αυτό θέλω να το προχωρήσω, να το κουράσω. Η ψηφιακή εκτέλεση δραστηριότητας περιγραφής των εργασιών, υπεργασιών που θα πραγματοποιήσουν με τη βοήθεια της ψηφιακής τεχνολογίας. Εδώ είναι περιγράφονται διαφορετικές επιλογές από τη διόρθωση μέσω των ψηφιακών εργαλείων που έχουμε. Εδώ ήταν το περιγράφουμε πώς θα μετρηθεί η επίδειξη των μαθησιακών αποτελεσμάτων, να αξιολογούμε το μάθημα σε σχέση με 3 διαφορετικά μαθησιακά αποτελέσματα, τα προηγούμενα δηλαδή. Εδώ έχουμε τα post-assessment test, θα σας τα δείξω στο τέλος πώς φαίνονται αυτά. Όπου μετράμε την πρόοδο των μαθημάτων αυτών σε σχέση με τις δεξιότητες που θέλαμε. Εδώ είναι τα post-competency test που αφορούν τη μέτρηση των ψηφιακών δεξιοτήτων που βελτιώσαμε. Λοιπόν, το μάθημα με Photomath ξεκίνησε βγάζοντας φωτογραφία την δευτεροβάθμια εξίσωση, όπως φαίνεται εδώ στη δεύτερη φωτογραφία. Μας έδειξε τις λύσεις, ποιες είναι. Μπορούμε επίσης να έχουμε και γραφική απεικόνιση της λύσης από το Photomath. Οπότε συγκρίναμε τις λύσεις αυτές με τις λύσεις που χειρόγραφα βρήκαμε. Εδώ έχουμε το ίδιο με το GeoGebra, όπου βάλαμε την εξίσωση μέσα και είδαμε τις ρίζες, βρήκαμε τις ρίζες. Λοιπόν, εδώ θα τελειώσει η δικιά μου παρουσίαση. Θα ήθελα στο τέλος να φέρετε τα κινητά σας και να σκανάρετε, να το ξαναδείξουμε αυτό το QR code και να απαντήσετε εν συντομία στις ερωτήσεις που είναι εκείνοι, λίγες, 4-5 ερωτήσεις είναι. Θα φέρετε τα κινητά σας στο τέλος. Δεν θα φύγετε, θα κάνουμε αυτό και μετά έχουμε και το μπουφέ. Λοιπόν, είναι έτοιμος ο κύριος Πολάτογλου. Είναι έτοιμος λοιπόν να βάλουμε τον κύριο Πολάτογλου πίσω από το Πανεπιστήμιο. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα κύριε Πολάτογλου. Να κάνω σε... Μιλήστε κύριε Πολάτογλου, δεν φαίνεστε εδώ πέρα, τέλος πάντων, δεν πειράζει. Ναι, μ' ακούτε. Σας ακούμε, σας ακούμε. Ωραία, να μπορώ να κάνω σε για να έχω κάνει διαφάνειες, να βλέπει κάτι καθώς μιλάω, να μην είναι μόνο ομιλία. Δεν μπορεί. Ανδρέα, μπορεί να κάνεις share, τον κύριο Πολάτογλου, πώς είναι. Μισό λεπτό κύριο Πολάτογλου. Ναι, περιμένω. Εντάξει, φαίνεται. Δεν φαίνεται τόσο. Ωραία. Όχι εγώ. Πρέπει να σταματήσει, νομίζω κάποιος κάνει share. Εσύ κάνεις Παναγιώτη. Εγώ το σταμάτησα το βίντεο μου το Αν να κάνετε κόφο, θα μπορέσω να κάνω. Ναι, ένα λεπτό λίγο γιατί... Εδώ κύριε Πολάτογλου. Ναι, περιμένω. Ένα λεπτό κύριε Πολάτογλου, το πίσω θα ξανανοίξω.
Εντάξει, ωραία. Ένα λεπτό, θα σας βάλουμε. Πάρτε τον έλεγχο, κύριε Πολάτογλου. Πατάω το σετ, δεν γίνεται. Δεν είναι κόχος. Πού εδώ. Ένα λεπτό. Οκ, εντάξει. Ωραία, οκ. Μέχρι να συνδέσει ο κ. Πολάτογλου, να πω δύο-τρία πράγματα. Ο κ. Πολάτογλου είναι ομότιμος καθηγητής του Φυσικής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου. Ήταν παλιά καθηγητής μου όταν ήμουν εγώ φοιτητής στο Αριστοτελείο Πανεπιστημίο. Και στην Open Up είναι υπεύθυνος της Ακαδημίας Open Up που έχουμε δημιουργήσει, το Open Up Academy, και είναι και project manager στα ευρωπαϊκά έργα και κυρίως επιστημονικός υπεύθυνος για τα έργα αυτά. Κύριε Πολάτογλου, είστε έτοιμος? Ναι, να δω τι γίνεται, γιατί πρώτο σετ, μισό λεπτό λιγάκι. Βίντεο, εντάξει, Το πήρα τον έλεγχο, κύριε Πολάτογλου. Τον έχω πάρει, το θέμα είναι το Mac λίγο εδώ θέλει settings να γίνει, γιατί δεν το χρησιμοποιώ πολύ. Το έχω πάρει εδώ πέρα, αλλά... Να σας στείλω την παρουσίαση, γιατί δεν βλέπω να... Πείτε την εσείς να δούμε Κύριε Πολάτογλου, μιλήστε και θα το δούμε μετά, γιατί δεν μας ακούτε, κύριε Πολάτογλου? Γιώργο Γιάννακα, μπορείς να κάνεις την παρουσίασή σου? Καταρχήν, μ' ακούτε? Ναι, σ' ακούμε, Γιώργο. Βλέπετε ταυτόχρονα ή όχι? Βλέπουμε την παρουσίαση μέσα στο Webex. Να κάνω μια μικρή τέτοιο. Ο κύριος Γιώργος Γιάννακας είναι διευθυντής δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης Βρυτανίας. Είναι πρώτος αντιπρόεδρος του Open Up. Έχει συμμετάσχει στο έργο Smart Lesson. Ήταν 7 άτομα τα οποία από την Open Up τα οποία συμμετείχαν στο Smart Lesson. Και τώρα θα μας παρουσιάσει κάποια στατιστικά από έρευνα που έγινε στην Ευρώπη για το πώς ακριβώς τι επίδραση είχε το Smart Lesson στις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης που έδρασε. Κύριε Γιάννακα, έχετε το λόγο.
Στέλιο. Είναι χαρά μου ανάμεσά σας και διαδικτυακά το γραφείο μου. Η αλήθεια είναι ότι ξεκινώντας λίγο γενικότερα η χρήση των κινητών και ως αυτοί οι users και ως μαθητές και στους συναδέλφους που σε όλους μας έχει θετικά στις τελευταία χρόνια. Παρ' όλα αυτά, ενώ από τη μία υπάρχουν ισχυρές προπιστές και αυστηρές όλα τα κράτη και στην επικράτειά μας, στην χώρα μας, για την χρήση και την ενσωμάτωση που έχουμε αξιοποιήσει και τη δυνατότητα τέλος πάντων το κινητό και η φορητή μάθηση να αναδειχθεί στη διδασκαλία των επιστημών. Από την άλλη, προσπαθήσαμε μέσα από ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα και με φοβερές συνεργασίες και με τη βοήθεια και αυτών των σχολείων και των χώρες, την Ελλάδα, την Ινδία, την Ινδία, την Ισπανία και την Ρουμανία, να έχουμε αποτελέσματα και την υποχρεωτική βέβαια για έργο σε χρηματοδοτούμενο ή χρηματοδοτούμενο, που ξέρετε, ΕΣΠΑ ή Εράσμους αποδείξει, αλλά αυτό το assessment γίνεται αυτό και στην τάξη και γίνεται παντού όταν θέλεις να αναστοχαστείς και να προχωρήσεις και να βελτιώσεις τις κινήσεις που έκανες κλπ. Αν αλλάζει την επάρκεια μας στην Ελλάδα, μίλησα ήδη για αποδείξη αποτελεσμάτων μετά από το τέλος του προγράμματος που έχει την ονομασία στο Smart Lesson, ήταν κάπου άλλο έργο του Erasmus Plus και κυρίως μιλάμε για σχολεία και προγράμματα συμπέκτησης όπως καλή ώρα για το εκεί που παίρνει το WebEx στο σχολείο σας. Η OpenApp, να πω κάτι. Όχι, προχώρα, ακούγεσαι. Ωραία, είπαμε για τα λόγια στο OpenApp και από για το Παπαδόπουλο. Είδαμε λίγο για το Moodle και από τον κύριο Φανάκη που ξεκίνησε τη διαδικασία. Γενικότερα, μεταξύ μαθητών και εκπαιδευτικών και τα γενικότερα αποτελέσματα, ξεκινάμε από τους μαθητές. Γενικότερα, στο πλαίσιο αυτού του framework του 2.2 της Ευρωπαϊκής Ένωσης για ψηφιακές ικανότητες της digital competences, όπως έχετε ακούσει, προφανώς πράγματι προήθησαν οι ψηφιακές δεξιότητες σε όλες τις μετέχουσες χώρες και σχολεία, για τους μαθητές μιλάμε κυρίως στην αρχή. Αύξηση της ικανότητας αξιολόγησης, αναζήτησης σπουδών κλπ. Δημιουργία ψηφιακού περιεχομένου από τους μαθητές. Πολύ σημαντικό ότι αναπτύχουν την κριτική τους δημιουργική σκέψη, αν θέλετε, καθώς και η αστυνομία και η προσαρμοστικότητα. Δείξαν αυξημένο ενδιαφέρον για την ασφάλεια στο διαδίκτυο, που είναι πάρα πολύ σημαντικό, και νιώσαν περισσότερη αυτοπεποίθηση στο να επιλύουν προβλήματα ψηφιακής φύσης που ενσκύβουν. Η αλήθεια είναι ότι εγώ ανάμεσα είδαμε και οποίηση με άλλα δεξιότητες που είναι γενικότερα τη διαβίου μάθησης και αυτό που λέμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, lifelong learning, και είναι αρκετά γνωστό σε εκπαιδευτικούς μαθητές. Κυρίως αναχώρα, στην Ελλάδα και στη Ρουμανία υπήρξε σημαντική βελτίωση αυτό που λέμε ψηφιακό γραμματισμό. Στην Ιταλία, μια καλή βάση δόθηκε για την βελτίωση στην επαλήθευση των φυγών. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να αναζητώντα στο διαδίκτυο άπειρη πληροφορία και εκεί θα πάει το μέλλον, η γνώση και η δυνατότητα να πάρει αποφάσει και να επιλέξει. Τώρα πια και τη βοήθεια του AI. Στη Λετωνία έχουμε αυξημένη επίκριση των σχολείων και ανάγκη για περαιτέρω μάθηση, καθώ και προκλήσει στην κατανόηση δεδομένων και κάποια τεχνικά θέματα συνεργατικότητα στην Ισπανία. Ήδη μίλησα για lifelong learning, τη διαβίου μάθηση που έχει προτείνει η Ευρωπαϊκή Ένωση και χρηματοδοτεί όχι μόνο έργα Erasmus, αλλά και πάρα πολλά αντίστοιχα έργα γι' αυτό. Υπήρξε κυρίως κορυφαία αναφορά η δυνατότητα για συνεργασία, έτσι ανάπτυξη συνεργασία, το βάζω για μένα τουλάχιστον στο νούμερο 1, προβληματισμός και δυνατότητα να αυξήσει την προσαρμοστικότητα σε νέες τεχνολογίες, αλλά και σε νέες δυνατότητες για δημιουργία γραμμής μάθησης στο περιβάλλον της εκπαίδευσης, αξιοποιώντας τεχνολογικά και επιτέλους ενσωματώνοντας ενεργά αυτή την τεχνολογική γνώση και τεχνολογία που έχει στη δικά σου, αλλά έχει και άλλους σκοπούς.
Πολύ σημαντικό είναι η αυτονομία και η δυνατότητα να στοχαργού, να γυρίσει δηλαδή πίσω με ένα feedback και να βρει πλέον εσύ ως καθηγητής, αλλά και ο μαθητής στον τρόπο που ακολουθεί τη μάθηση, στη γραμμή που μίλησε για λέξη, άρχισε ο κ. Στεφανάκης. Στη Ρουμανία και Λετωνία η ανάπτυξη πολύ σημαντική της κριτικής σκέψης και επίλυσης των προβλημάτων με πάρα πολλά θέματα, ειδικά φυσικών εξωμών και μαθηματικά και πληροφορική, διδάσκονται με αυτόν τον τρόπο που ακολουθεί η βιομηχανία, σε προσεγγίσεις τέχνη πάνω. Στην Ιταλία έχουμε εστίαση ξανά στην επίλυση προβλημάτων που το ανέφερα. Λογικό είναι μια χώρα που έχει ενεργημένη βιομηχανία. Και στην Ισπανία υπήρξε ανάγκη για προσωρινή ενίσχυση της κριτικής σκέψης ως εφόδια και δεξιότητα διαβίου θα μάθησης. Δεν ξέρω αν άλλαξε. Ναι. Πάρα πολλά εργαλεία ψηφιακά. Βλέπω εδώ και προηγουμένω εμένα και φυσικός το Firefox, το Physics Experiments, εκμεταλλεύσει τροποποιητικά με δωρεάν τρόπο πάρα πολλούς sensors στις θετίες, δηλαδή του κινητού, για να διδάξει στις φυσικές επιστήμες, στη γεωμετρία και στα μαθηματικά γενικότερα το GeoGebra, προγράμματα της χημίας, ψηφιακά εργαλεία που δίνονται τη Microsoft και την Google κυρίως, και όλα αυτά τα docs που είναι μπροστά και προάγονται σε εργατικότητα και τη μάθηση σε ομάδα, αναφέροντας όλους τους μαθητές, έχοντας εμείς ένα χαρακτήρα στους καθηγητές και ένα βοηθητικό και όχι πρωταρχικό στη μάθηση. Αν στο βαθμό σχεδιαστεί στο σπίτι, θα πούμε και παρακάτω τις δυνατότητες το μάθημα να γίνει με πιστευτικό τρόπο, αντίστοιχο θα έλεγα, πρόσβαση σε multimedia και διαδραστικές εφαρμογές, πολυμεσικές κλπ. Που ήδη χρησιμοποιούνται αρκετά. Θετικές επιπτώσεις είναι ότι αυξήθηκε το κίνητρο για αυτοκατευθυνόμενη μάθηση σε τεράστιο ποσοστό 4 στους 5 μαθητές στην Ελλάδα. Ενισχύθηκε η περιέργεια και η εξερεύνηση στην γνώση. Αυξήθηκε η ευκαιρία στη χρήση νέων μεταλλίων και παραγωγών ή γνωστών που όμως δεν τους είχαμε δυνατότητα να τους αξιοποιήσουμε παιδαγωγικώς και να τους ενσωματώσουμε στο μάθημα. Και προφανώς υπάρχει δυνατότητα για μέσα από τον αναστοχασμό για βελτίωση και αυτό είναι ο σκοπός και της αποτιμήσεως και των εκθέσεων που προέκυψαν από τους partners και με όλα αυτά τα δειγματολόγια που ήδη προαναφέρθηκαν τόσο στη διαδικασία όσο και μέσα από Moodle. Οπότε υπάρχει πάντα ανάγκη για τέτοια μορφή αναπροποδότηση. Περισσότερη υποστήριξη των καθηγητών για την διαχείριση αυτών των εργαλείων, τεχνικά και παιδαγωγικά θα έλεγα. Διαδίαβη μάθηση το προσπερνώ γιατί μίλησα πάρα πολύ και δεν θα σας ζαλίσω τα ίδια και ανάγκη για εξατομικευμένη μάθηση και ρεαλιστικότερα σενάρια που να μπορούν να επιτευχθούν σε όλα τα παιδαγωγικά μαθήματα στην πράξη. Η Ρουμανία έχει κάποια προβληματική πρόσβαση σε τεχνολογική υποδομή, που η Ισπανία έχει πάρα πολύ άνεση σε αυτό, αλλά για άλλους προτιμούνται τόσο και η Ελλάδα. Αλλά ξέρω ότι δεν φτάνει μόνο να έχει τεχνολογική υποδομή, πρέπει να ξέρει τι χρησιμοποιήσεις και κυρίως το πιο πολύ να την αξιοποιήσεις και όπως λέω να την ενσωματώσεις στο μάθημα και να την αξιοποιήσεις παιδαγωγικά. Για τους εκπαιδευτικούς συνόλου, είπαμε ότι προέκυψαν οι digital competencies, έτσι δεξιότητες σε ψηφιακό υπόβαθρο και υπόσταση, παντού, περισσότερα, ρεαλιστικά. Υπήρξε μια αξιοποίηση αναστοχαστική που ήδη προανέφερα τι είναι αυτό, ώστε να μπορέσουμε να βελτιωθούμε οι πάντες μαθητές και καθηγητές. Πάρα πολύ προαγωγή της συνεργασίας που η μάθηση πια, όπως ξέρετε, σε παιδαγωγικούς τρόπους ομαδός εργατικής μάθησης ξεκινάνε βέβαια από το μεγάλο Vygotsky και μπήκαν μέσα πια και στην διερεύνηση και στη μάθηση γενικότερα των επιστημών. Πολύ σημαντικό ότι αναδείχθησαν οι ψηφιακοί ηγέτες, δηλαδή κάποιοι που είχαν μεγαλύτερη άνεση τεχνολογικά ήταν πιο γρήγορο συνάδελφοι αυτοί να μπουν και στην παιδαγωγική αξιοποίηση. Είναι κάποιες μορφές leaders και καθοδηγητές και πολλαπλασιαστές επίσης της μάθησης, της ψηφιακής τεχνολογίας και αξιοποίησής της. Οπότε έτσι βοήθησαν τους συναδέλφους τους στα διάφορα γυμνάσια και επαγγελματικά των 5 χρονών να πάνε παραπέρα και να αγαπήσουν αυτόν τον τρόπο προσέγγισης. Ασφάλεια και καινοτομία παντού μπαίνει, είναι προφανές ότι όλα αυτά είναι καινοτόμα. Απλά θέλουμε προσοχή για να διασφαλίζουμε όλους τους χρήστες.
τεράστιο ποσοστό κρίσεων 4 στην Ελλάδα, 54% με έμφαση στην ενεργό συμμετοχή και αυτονομία όπως το είπαμε. Τα εργαλεία δεν ξαναλέω, αλλά μπήκε το καινούργιο γιατί είναι ένα εργαλείο το οποίο είναι φοβερό για να κάνει και σύγχρονη ψηφιακή συστημάτιση. Και ακόμη και το ΙΕΠ και το ΙΕΠ επειδή ασχολούμαι γενικά, φτιάχνουμε πολλές φορές τέτοιες μορφές ασύγχρονης προσέγγισης. Που μέσα εκεί έχουν γίνει γραμμές μάθησης, έτοιμα μαθήματα, βίντεο υποστήριξης, απόλυτα ερωτολόγια, πουλήσεις για να μπορέσεις να στήσεις και να μιλάς την ψηφιακότητα με βάση παράδειγμα που θα δεις τη δουλειά σου και το μάθημά σου, ο συνάδελφος. Στη Ρουμανία ειδικότερα έχουμε μια προφή πάλι στην διδακτικότητα και αναστοχαστική χρήση των εργαλείων που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Διαφοροποιημένη μάθηση προαγωγή της κυρίως στην Ισπανία, και εδώ δηλαδή θα βλέπουμε βήματα για να διαφοροποιεί τη μάθηση. Χρόνο δεν έχουμε γι' αυτό, όλοι οι συνάδελφοι θα έλεγα. Και στην Ιταλία, αύξηση των ειδικών, αυτό που λέμε το expertise, κυρίως στην ψηφιακή καταπληκτική που είναι αυτό ένα ζήτημα που ανέφερα από την αρχή που μιλάω. Θετικά αποτελέσματα, αυξημένη αυτοπεποίθηση, σημαντικό να νιώθεις άνετα με την τεχνολογία πρώτα. Το πρώτο βήμα είναι να νιώθεις άνετα με το εργαλείο, είναι κινητό που έχει ένα αισθητήρα και να ανεβαίνει την ταχύτητα. Και μετά να είσαι έτοιμος να χρησιμοποιήσεις την τάξη και να το αξιοποιήσεις. Προωθήθηκαν λεπτά ή θετικά παραδείγματα ανάπτυξης, blended learning και βίαιο classroom, λογικές, και στον κορονοϊό στην εποχή του COVID, είδατε ότι πολλές φορές δίναμε το ειδικό σπίτι και μετά γινόταν έστω και σύγχρονα η αξιολογότηση και οι ασκήσεις και οι εφαρμογές. Δηλαδή η θεωρία γινόταν από το σπίτι και το βιβλάκι ή δεν ξέρω τι άλλο σύγχρονο τρόπο προσέγγισης από την καθηγήτρια και τον καθηγητή. Πολύ σημαντικό η ομοδοσιογραφικότητα ακόμη και στη δημιουργία κοινοτήτων μάθησης και τακτικής και συνεχή καθηγητική ανάπτυξη και έναν κόσμο συνδεδευτών καθηγητών προκειμένου. Για την ασφάλεια και ηθική, γιατί μιλήσαμε, θέλει πάρα πολύ προσοχή και το διαδίκτυο γενικά ψηφιακή τεχνολογία και υπάρχει ολόκληρο χώρο τεχνολογία και etiquette για να προσέχουμε τι ανεβάζουμε, τι κάνουμε και με τι τρόπο το στέλνουμε ασφαλώς στους συναδέλφους και μαθητές μας. Προχωρημένες τεχνολογίες και καινοτόμες τεχνητή νοημοσύνη, AI, AR, έτσι είναι αυξημένη πραγματικότητα πια στο μάθημα, ειδικά στις επιστήμες που εγώ θεραπεύω που είναι η χημία και η φυσική, η εκπαιδευτική ρομποτική, τεράστια ανάπτυξη τελευταία, με το κελάκι του ΑΠΕΡ και τον κοστοπτηδεσμό αν έχει ακούσει. Στην ψηφιακή ηγεσία είχαμε περιορισμένη συμμετοχή από τις διάφορες χώρες που λένε τη Ρουμανία και την Ισπανία. Προφανώς υπάρχει αναδομία μια οφείλεια της γνώσης και στο access στην πρόσβαση της τεχνολογικής τεχνολογίας ανάμεσα στις χώρες εννοώ. Αξιοποίηση, πολύ σημαντικό. Αυτό που κάνουμε τώρα μόλις θα δίνουμε τις εκθέσεις αποτίμησης. Αξιολόγηση ενός έργου. Αυτό γίνεται πάντα και στο μάθημα και στο πρόγραμμα και παντού σε όλες τις διαδικασίες για να επανασχεδιάσεις κάτι το οποίο ίσως έκανες μέτρια και όχι άριστα. Και όλη αυτή η διαδικασία του χρόνου βοηθάει να γίνουν ό,τι καλύτερα. Προφανώς χρειάζεται υποστήριξη, να μιλήσουμε και για μια μας στη χώρα μας. Εκτός από τη διαφοροποίηση που είπα στη μάθηση, χρειάζεται εκπαίδευση στην συμπληρωματική διαδικασία και την Ισπανία που συνήθως ξέρετε ότι το άλλο σε όλο τον κόσμο και για την κοινωνική αγωγή γενικότερα. Νομίζω εδώ ήδη αναφέρθηκαν αυτά και θα τους περνάω, γιατί θα αναλαμβάνω και δεν μου αρέσει. Οπότε, έτσι, για να κλείσω, θα έλεγα ότι το έργο που έφτασε πια στο τέλος του υπογράμμισε το κεντρικό ρόλο του εκπαιδευτικού σε αυτή την ψηφιακή μετάβαση που στην εκπαίδευση και στην προαγωγή της κοινωνίας. Βελτιώθηκαν οι δεξιότητες ψηφιακές και διαδίδουν project των συναδέλφων καθώς και των μαθητών. Και παρά τις προκλήσεις, θα έλεγα ότι η ψηφιακή εκπαίδευση είναι πια γνωστός όρος ότι είναι αναπόσπαστο μέρος και στις δασκαλίες μας με θετικές προοπτικές για την μάθηση. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Γιάννακα και τον Κορδέρος και την παρουσίαση που μας έκανε. Θα προσθέτει 2 λεπτά εκπομπή, θα προσπαθήσουμε αν μπορούμε να σας δώσουμε λίγο πολλά λόγια. Αν δεν μπορούμε, θα θέλουμε λίγο να δώσουμε χρόνο για την δική μας προταγωνιστή και να μην είναι δική μας να απευθύνει ένα χαιρετισμό που θέλει. Σας χαιρετώ και εγώ με τη σειρά μου.
Αγαπητέ κύριε Διευθυντά, κύριοι υπεύθυνοι του προγράμματος, αγαπητοί εκπαιδευτικοί και αγαπητά μας παιδιά. Είναι ιδιαίτερη τιμή σήμερα που βρίσκομαι εδώ, να δω την εκδήλωση αυτού του προγράμματος, του ευρωπαϊκού προγράμματος με τίτλο Smart Lesson, ενός πολύ ενδιαφέροντος προγράμματος, το οποίο θέτει την ψηφιακή τεχνολογία, την αξιοποίηση της ψηφιακής τεχνολογίας στο επίκεντρο της εκπαιδευτικής διαδικασίας. Θεωρώ ότι η τεχνολογία σήμερα έχει αναπτυχθεί ραγδαία και έχει διεισδύσει σε όλους τους τομείς της ανθρώπινης δραστηριότητας και έτσι και στην σχολική τάξη και μπορεί να βοηθήσει, να έχει βοηθητικό ρόλο σε όλα τα αντικείμενα που διδάσκεται, στα μαθηματικά, είδαμε, στις φυσικές επιστήμες, στις θεωρητικές επιστήμες. Και μπορεί η τεχνολογία όχι μόνο να προάγει τη γνώση που είναι απαραίτητη για όλους εσάς τους μαθητές σήμερα, αλλά μπορεί να σας δώσει εφόδια, να σας δώσει δεξιότητες και ικανότητες οι οποίες θα σας βοηθήσουν να προσαρμοστείτε στο να αποκτήσετε δηλαδή δεξιότητες και για το μέλλον. Θα σας βοηθήσουν ουσιαστικά και για το μέλλον που θα φύγετε από την εκπαίδευση. Θα ήθελα να συγχαρώ τους συντελεστές υλοποίησης του προγράμματος και να σας πω ένα τεράστιο μπράβο που έχετε τη διάθεση να μπείτε μέσα στη σχολική τάξη και να βοηθήσετε τον εκπαιδευτικό και τον μαθητή. Μας κάνατε μια πολύ αναλυτική και ενδιαφέρουσα παρουσίαση. Δεν ήταν παράληψη να μην συγχαρώ και να μην επικροτήσω το έργο των εκπαιδευτικών μας, κυρίου Διβράμη, του Διευθυντή και του κυρίου Παπαδόπουλου και όλων των εκπαιδευτικών που συμμετέλεσαν στην υλοποίηση του προγράμματος, δείχνουν ότι έχουν ένα καινοτόμο πνεύμα, έχουν διάθεση να βοηθήσουν τους μαθητές. Και εννοείται εσάς, παιδιά, τους ήρωές μας, οι οποίοι δείξατε διάθεση και είστε τα παιδιά, είστε η γενιά της τεχνολογίας και πρέπει να μάθετε ό,τι περισσότερο γίνεται. Τώρα που είστε εδώ, είμαι σίγουρη ότι ολοκληρώνοντας αυτό το πρόγραμμα θα ακολουθήσουν και άλλα προγράμματα. Έχουν πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον οι εκπαιδευτικοί σας. Θα ακολουθήσουν προγράμματα και θα αποκτήσετε πολλές εμπειρίες όσο έχετε εδώ μέχρι να ολοκληρώσετε την φοιτηση. Ευχαριστώ πάρα πολύ και πάλι συγχαρητήρια σε όλους. Θέλω να ευχαριστήσω όλους τους μαθητές που συμμετείχαν στα έξυπνα μαθήματα. Λοιπόν, τώρα ένα τελευταίο πράγμα που θέλω από εσάς. Θα βγάλετε τα κινητά σας, θα σκανάρετε το QR code αυτό. Τα έχετε μαζί, δεν τα έχετε? Όχι, δεν τα φέρνει στο σχολείο, ξέρω, ναι. Απλά, αν όσοι έχετε τώρα τα κινητά σας, δεν πειράζει, βγάλετε τα, δεν βλέπω τις δίσκες. Θα απαντήσετε στις ερωτήσεις αυτές, αλλιώς θα σας τα στείλω στο Google Classroom, κάντε τα καλύτερα τώρα που είναι φρέσκα. Αλλιώς θα τα στείλω στο Google Classroom και παρακαλώ να απαντήσετε λίγο τις ερωτήσεις. Τώρα, τα είπα να ρωτήσω. Άμα περιμένετε να ρωτήσω, περιμένετε. Μην φεύγετε ακόμη, δεν σας περιμένω να φύγετε ακόμη. Έχουμε μπουφέ, θα έρθετε να πάρετε από το μπουφέ ό,τι θέλετε να πάτε και να πείτε και όση ώρα πρώτη πίνετε και έχετε και δεύτερο χρόνο, σκανάρετε με τα κινητά σας να πατήσετε και θα τα